Πολύ. Εγώ δεν θα αρχίσω με την ιστορία του τόμου αυτού, αλλά με την προϊστορία του. Εγώ είχα την τύχη από Στεριανός που ήμουνα, να βρεθώ και να πελαγοδρομήσω μες στο Αιγαίο, πρώτα ως επιμελητής αρχαιοτήτων στις Κυκλάδες, στη συνέχεια ως έφορος αρχαιοτήτων στα Δωδεκάνησα. Έτσι, περιοδεύοντας τα νησιά, έφτασα και στην Αστυφάλαια που στο χάρτη την έβλεπα σαν πεταλούδα που είναι ξαπλωμένη με ανοιχτά τα φτερά πάνω στο πέλαγος. Και έτσι την θυμάμαι πάντα. Αυτή η πεταλούδα, περπατώντας τη, διαπίστωσα ότι ήταν στη γεωγραφική θέση κλειδί για τη σύνδεση Δυτικού Αιγαίου με το Ανατολικό Αιγαίο και φυσικά με τις δύο μεγαλύτερες θηριές εκατέρωθεν. Στη συνέχεια, πηγαίνοντας και ζώντας με τους αστυπαλίτες, διαπίστωσα ότι και αρχιτεκτονικά και πολιτισμικά η σύγχρονη Αστυπάλαια είναι μεταξύ Κυκλάδων και Δωδεκανήσου. Έχει χαρακτηριστικά και από τις δύο μεριές. Και αυτό με ενθουσίασε πολύ περισσότερο. Λοιπόν, περπατώντας πάνω στην Αστυπάλαια, έφτασα και στο βαθύ, όπου εντελώς τυχαία, όπως περπατούσα και μπροστά στον πύργο, με σαντάλια όπως ήμουν, πάτησα ένα μικρό κυκλαδικό ειδόλιο. Πολύ μικρό, σημαντικό ήταν. Και λέω, μα με κυνηγάνε. Το μάζεψα, το πήγα στο μουσείο που εκτίθεται σήμερα και λέω, εδώ θα πρέπει να κάνουμε μια έρευνα. Εγώ πήγα πραγματικά και περιορίστηκα μονάχα σε καθαρισμό. Γιατί ανασκαφή δεν ήθελα να κάνω άλλη, είχα την μεγάλη ανασκαφή στο ακροτήρι και αν έμπλεκα και σε μια άλλη δεν θα έκανα καμία καλά. Έτσι, μία από τις καλές μου φοιτήτριες που την είχα γνωρίσει καλύτερα και ως βοηθός στο ακροτήρι, ήταν εροδίτης. Και ρογάριαζαν να της πω να συνεχίσει αυτή την ανασκαφή. Δυστυχώς μόλις έφυγε από τη Σαντορίνη, ένα δίκυκλο στο δρόμο στη Ρόδο τη χτύπησε και την άφησε στον τόπο. Ήταν ένα τρομερό, γιατί ήταν σαν παιδί μου αυτό το κορίτσι. Τέλος πάντων, αφού δεν κατάφερε να γίνει, ποιον άλλον θα βρω, έφτασε ο Ανδρέας και του παρέδωσαν να συνεχίσει αυτό το έργο εκεί και είμαι ενθουσιασμένος γιατί δεν πιστεύω ότι εγώ θα κατάφερα να κάνω αυτό το έργο που έκανε ο Ανδρέας. Από αυτή τη θέση θέλω να τον ευχαριστήσω και να του πω να έχει καλή συνέχεια. Ευχαριστώ.